Πάμε σπίτι. Μα Νίκα, είμαστε χιλιόμετρα μακριά και... Δεν μπορείς πια να πετάξεις. Η βασίλισσα του ουρανού. Σε παρακαλώ, μεγαλειοτάτη, στείλε μας μερικά άλογα. Γεια σου, Γκόλντι. Με γνώρισες? Είσαι τόσο όμορφο. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να πούμε αντίο. Και τι θα γίνει με τον Γουένλοκ? Μπορώ να τον χειριστώ. Έχω ό,τι χρειάζομαι. Δεν θα τα καταφέρναμε χωρίς εσένα. Νομίζω ότι θα... Το ξέρω. Περίμενες πολύ καιρό. Σωστά. Ναι. Για μένα θα μου λείψεις. Αντίο, Ανίκα. Μπριέτα. Σου χρωστάμε πολλά, Έινταν. Να προσέχετε. Όλοι σας. Επίδειξη. Χελώνα. Πάμε. Συγκινητική σκηνή. Τη χτύπησες. Πώς τόλμησες? Μπήκε στη μέση. Θα το πληρώσεις αυτό. Εξαφάνισέ τον. Εξαφάνισε τον Γουένλοκ. Κάνε τον να πληρώσει. Εξαφάνισέ τον. Όχι, το ραβδί των αστεριών. Μα τι έπαθε τώρα? Πίστεψες στα αλήθεια ότι μπορούσες να με νικήσεις. Εντάξει. Άφησε τους γονείς μου και τους άλλους. Θα σε παντρευτώ. Το ήξερα ότι θα άλλαζες γνώμη. Όλες με θέλουν αργά ή γρήγορα. Αλλά έχουμε ένα πρόβλημα. Τι? Δεν σε θέλω εγώ. Μετά από αυτό που έκανες, εξαφάνισε τον Γουένλοκ. Όχι, είσαι σαν τις άλλες μου γυναίκες, εκνευριστική. Για μένα, τι ευγενικό. Και τώρα, τι να σε κάνω? Άνοιξε. Έχεις να πεις κάτι? Μάλλον όχι. Bye bye.